Δυο καλογέρι μάλλοναν, αν πρέπει μια γυναίκα να πει να σπάσει τα βατόν ή πρέπει να μπουν 10. Και εκεί που κουβεντιάζανε πίνοντας ξεροσπύρι, φάγαν του χουμένου ταρνί που είχε στο μοναστήρι. Στο ποδογύρο τη χάρη, άντε φάγανε ταρνί να πάρει μια γυναίκα στο χατήρι, άντε χάλασε το μοναστήρι. Απ' τα πολλά τα τσίπουρα γίνανε όλοι σούρα και σταυρώνει ο ηγούμενος μόνο στην Άγια Στούρα. Βγάλαν τα ρασάκια λίτρης και έγινε πανηγύρι, όχι και το κελάρι ρήμα δυο δεν έμεινε ποτήρι. Στου ποδογύρο τη χάρη, άντε φάγανε ταρνί να πάρει μια γυναίκα το χατήρι, άντε χάλασε το μοναστήρι. Έκλαιγε ο ηγούμενος και πήγε στο δεσπότη να μάθει τα καθέκαστα γι' αυτό το φαγοπότη. Μετάνιωνε γονάτιστος για να τους συγχωρέσει, αχ μ' αυτός 10 καλόγριες του δώσε για πες και εσύ. Στου ποδογύρο τη χάρη, άντε φάγανε ταρνί να πάρει για μια γυναίκα στο χατήρι, άντε χάλασε το μοναστήρι.